φορά αποφάσισα να ανοίξω το παιχνίδι ανεργίας στο Brawl Stars, να βάλω τον αγαπημένο brawler και τι αγαπημένο και να ξεκινήσω για άλλη μια φορά την περιπέτεια μου. Κατεύθυνθηκα στο κύβον ενέργειας για να πάρω τις ημοδυνάμεις μου. Κατέβηκα λίγο πιο κάτω και είδα δύο παιδάκια να κάνουν την τακτική teaming. Οπότε ήθελα και εγώ. Πίστευα πως συμφώνησε μαζί μου, αλλά με βάρεσε και ως Edgar User πήγα να κάνω την τακτική camping και να καταλάβω γιατί ζω. Από μέσα μου σκεφτόμουν γιατί δεν με θέλαν. Ενδιάμεσα έλεγα την προπαιδεία του 5, 10, 15, νάι δεν ξέρω που κολλάει. Μετά από λίγο συνάντησα τα μαλακισμένα μπάσταρδα που με παράτησαν. Άντε γαμήθητε μαλακιστρόμουν. Θέλανε teaming αλλά ως Edgar User δεν εμπιστεύομαι κανένα. Τα μαντραχαλάκια με έκλειναν για να με γαμίσουν, αλλά δεν ξέρουν πως τους γαμάω με κλειστά μάτια γιατί ο μπάκας τους ζούσαν στους γιγάντιους όρκες. Αλλά τους εμπιστευτικά. Μπασταρδέ μην με βαράς, στο λόμπι μαλάκα. Και έμεινε ο φίλος που στην αρχή δεν με ήθελε. Αχ, άλλο ένα άτομο στο body count μου. Προσπαθεί να ρίξει σπέρμα το ζωάριο, αλλά τα αστόχησε όλα τα της. Αλλά εγώ άλλα μέσα στο στόμα σου. Φάτο μαλάκα.